Μόνο επιτυχίες. 91,5. Έγκυρη ενημέρωση με ειδήσεις, ρεπορτάζ, σχόλια. Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης 91,5. Η δική σου φωνή στα FM. Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Πάλι μαζί, σήμερα Τρίτη, στην εκπομπή του Κέντρου Πρόληψης των Εξαρτήσεων και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας Αρκαδίας. Είμαι η Αναστασία Μπεντεβή και σήμερα έχω τη χαρά και την τιμή να φιλοξενώ σε αυτήν εδώ την εκπομπή του Κέντρου Πρόληψης τη Μαρία Πατσιλίβα, ψυχολόγο, ψυχοθεραπεύτρια. Είναι ένας άνθρωπος που γνωρίζει από μέσα το Κέντρο Πρόληψης Αρκαδίας και τις δράσεις του, αφού κατά το παρελθόν, ως στέλεχος εφαρμογών πρόληψης του ΟΚΑΝΑ, είχαμε την ευκαιρία να συνεργαστούμε στην κατάρτιση του επιστημονικού μας προγραμματισμού, καθώς και σε δράσεις που είχε οργανώσει το κέντρο μας στην τοπική κοινότητα. Τώρα εργάζεται ως ψυχολόγος θεραπεύτρια στη Μονάδα Γυναικών Έλενα Βενιζέλου. Μαρία, καλώς ήρθες σε αυτή την εκπομπή του Κέντρου Πρόληψης, μια εκπομπή με την οποία πολύ πρόσφατα εμπλουτίσαμε τις δράσεις μας με τη συνδρομή της Δημοτικής Ραδιοφωνίας Τρίπολης. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι εδώ μαζί σας και ξέρετε πόσο εκτιμώ το Κέντρο Πρόληψης και τη δουλειά που κάνετε όλοι εσείς. Μαρία, μέσα από μια πλούσια πορεία στο χώρο της ψυχικής υγείας, βρίσκεσαι εδώ στην Τρίπολη, κρατώντας κάτι πολύ δικό σου, κάτι που διαβάζοντάς το ένιωσα πως θέλεις να επιστρέψεις σε όλους εμάς, σε μικρούς και μεγάλους. Είναι το παραμύθι σου, το δάσος της αλήθειας, από τις εκδόσεις Αλφάβητο Ζωής. Ένα παραμύθι που εκτιλήσεται ανάμεσα στη χώρα της φαντασίας και τη χώρα της λογικής. Έχεις δίκιο, όντως εκτιλήσεται ανάμεσα. Αυτό το ανάμεσα είναι κάτι το οποίο χρησιμοποιείται πάρα πολύ στο παραμύθι. Είμαστε ανάμεσα σε δύο κόσμους. Είναι ο κόσμος των μεγάλων και των μικρών. Συγκεκριμένα των μικρών στη χώρα της φαντασίας και των μεγάλων στη χώρα της λογικής. Όμως, αν σε πρώτο επίπεδο φαίνεται ότι μιλάμε για τη σχέση των μικρών και των μεγάλων, σε ένα δεύτερο επίπεδο μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει και η σχέση με τον εαυτό μας, τον ενήλικο και το παιδί. Το παιδί που ήμασταν κάποτε όλοι εμείς. Ένα ταξίδι λοιπόν είναι αυτό το παραμύθι, Μαρία. Ένα ταξίδι και προς τα μέσα μας. Ακριβώς. Έτσι ξεκίνησε και για μένα. Όταν άρχισα να το γράφω, ήμουν σε μια διαδικασία αυτογνωσίας, μέσα από μια θεραπευτική διαδικασία, στα πλαίσια μιας εκπαίδευσης κυρίως που έκανα λόγω των σπουδών μου. Και αυτό το παραμύθι ουσιαστικά είναι βιωματικό. Φαίνεται να παίρνουν μορφή το καλό και το κακό μέσα από την Νεράιδα και τη μάγισσα Λύθη σε αυτό το παραμύθι, όπως το καλό και το κακό είναι πανταχού παρόντα στη ζωή. Με το πέρασμα των χρόνων εγκλωβίζεται η αλήθεια μέσα στη λύθη. Δεν χάνεται όμως, αλλά ζει πολύ πολύ βαθιά στις ρίζες των δέντρων. Η αλήθεια και η λύθη είναι δύο έννοιες οι οποίες η μία εμπεριέχει την άλλη. Τι σημαίνει λύθη και τι σημαίνει αλήθεια? Η αλήθεια έχει το στερητικό α και περιέχει μέσα τη λύθη, δηλαδή όταν κάποιος δεν ξεχνάει είναι μέσα στην αλήθεια. Έτσι λοιπόν και σε αυτό το παραμύθι η αλήθεια και η λύθη παίζουν συνέχεια με τις έννοιες των αντιθέτων που ουσιαστικά είναι μία ολότητα. Είναι στην ουσία αυτό που πρέπει να ενθυμούμαστε ποιοι είμαστε. Αυτό με τη λύθη δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι κάποτε ήμασταν παιδιά και τώρα είμαστε μεγάλοι, που όμως αυτά τα κομμάτια πρέπει να τα κρατάμε μέσα μας.
Μαζί λοιπόν εδώ στην εκπομπή «Το Κέντρο Πρόληψης στο ραδιόφωνο» με τη Μαρία Πατσιλίβα, συγγραφέα του παραμυθιού «Το δάσος της αλήθειας». Ένα δάσος, Μαρία, με πολλή νοσταλγία και με δάκρυα νοσταλγίας. Είναι τα δάκρυα εκείνα που είναι οι μάρτυρες για να θυμόμαστε ποιοι είμαστε. Η λέξη νοσταλγία είναι από τις αγαπημένες μου λέξεις. Αν αναλύσουμε τι σημαίνει, περιέχει 2 λέξεις μάλλον μέσα, το άλγος και το νόστο. Είναι ο πόνος που αισθανόμαστε όταν θέλουμε να γυρίσουμε πίσω, όπως ήθελε και ο Οδυσσέας να γυρίσει στην Ιθάκη του. Όταν λοιπόν θέλουμε να γυρίσουμε πίσω, να θυμηθούμε ποιοι είμαστε, ναι, αυτό έχει και δάκρυα, έχει και πόνο μέσα. Είναι ένα κομμάτι της ζωής μας ο πόνος. Υπάρχουν οι κάτοικοι που είναι οι μικροί, που είναι από τη μια πλευρά του δάσους, και οι κάτοικοι στην άλλη πλευρά του δάσους, που είναι οι μεγάλοι. Είναι ξεχωριστοί, φαίνεται να μην έχουν επαφή μεταξύ τους, ωστόσο έχουν κάτι κοινό. Είναι ένα ουράνιο τόξο που το βλέπουν και από τις 2 πλευρές. Ένα σημείο αναφοράς στο οποίο μπορούν να στρέφουν ταυτόχρονα το βλέμμα τους και οι 2 κόσμοι. Το ουράνιο τόξο ουσιαστικά είναι αυτό που είπες, είναι μια γέφυρα που τους ενώνει. Πριν το ουράνιο τόξο όμως ας μην ξεχνάμε ότι υπάρχει πάντα μια βροχή. Η βροχή είναι αυτή που ξεπλένει, καθαρίζει και μετά από αυτή τη βροχή που θυμίζουν και τα δάκρυα καμιά φορά, βγαίνει το ουράνιο τόξο σαν ένα σημείο αισιοδοξίας. Οι 2 κόσμοι ενώνονται και αυτή η γέφυρα είναι που ενώνει γενικά τους ανθρώπους και τα κομμάτια που έχουμε εμείς οι 2 άνθρωποι μέσα μας. Είναι το μαζί λοιπόν στο οποίο μας παραπέμπει το ουράνιο τόξο. Ναι, είναι το μαζί, είναι η ένωση, είναι τα πάντα. Αυτή η γέφυρα ουσιαστικά... Συγγνώμη. Το μαζί λοιπόν, μαζί με τους άλλους και το μαζί μέσα μας. Και τα αγκάθια που κάποια στιγμή καταφέρνει ο ήρωας του παραμυθιού με τη συμπόνια να τα μετατρέψει σε μυρωδάτα άνθη. Η συμπόνια, πάλι θα αναφερθώ στην ετυμολογία της λέξης, είναι συναισθάνομαι, συμπονώ. Στο παραμύθι, το παιδί που αγκαλιάζει το δέντρο αισθάνεται τον πόνο που ένιωσε το δέντρο όταν έσπασε ένα κλαδάκι. Όταν λοιπόν συναισθανόμαστε τον άλλον, θα χρησιμοποιήσω μία λέξη που λέμε και στην ψυχολογία πολύ και τη γνωρίζεις, Αναστασία, έχουμε ενσυναίσθηση. Μπαίνω δηλαδή στα παπούτσια του άλλου, καταλαβαίνω τι αισθάνεται,
τι νιώθει, ποιος είναι. Και μην ξεχνάμε ότι η λέξη παραμύθι βγαίνει από την αρχαία λέξη, από το ρήμα παραμυθούμε, το οποίο σημαίνει ανακουφίζω, παρηγορώ, δίνω θάρρος. Πόση ανάγκη υπάρχει σήμερα για το σύγχρονο άνθρωπο, για το σύγχρονο ενήλικα, το παιδί, για αυτή την ενσυναίσθηση, για αυτή την παρηγοριά, την έννοια ότι συμπονάει, ότι πονάει μαζί με κάποιον άλλο. Πόσο παρηγορητικό μπορεί να είναι αυτό. Ναι, και αυτό είναι που ζητάμε όλοι τελικά από τον συνάνθρωπό μας. Και βέβαια κάποια στιγμή υπάρχει το φίλτρο της αγάπης. Ένα φίλτρο που έχουν ανακατευτεί τα δάκρυα της χαράς, τα όνειρα, οι χαρούμενες σκέψεις. Άραγε αυτό το φίλτρο της αγάπης το έχουμε εμείς οι μεγάλοι. Νομίζω ότι επειδή οι μεγάλοι κάποτε ήταν παιδιά και τα παιδιά είναι οι αυριανοί μεγάλοι, όλοι αυτοί κινούνται μέσα σε ένα κύκλο, έναν αέναο κύκλο, και τα συναισθήματα λοιπόν που είχαμε ως παιδιά δεν υπάρχει περίπτωση να μην υπάρχουν και ως μεγάλους. Απλώς δυστυχώς εκεί έχει βάλει το χεράκι της η Μάγισσα Λύθη και μας έχει κάνει να τα ξεχάσουμε με το μαγικό της πέπλο. Είναι βαθιά κρυμμένα, φαίνεται, στις ρίζες του δέντρου. Ναι. Έβλεπα και στην εικόνα πόσο κανείς μπορεί να νιώσει αυτό το βάρος, το πόσο εγκλωβισμένος μπορεί να είναι, τα συναισθήματά του κάτω από αυτές τις ρίζες. Ένα πρόσωπο φαίνεται και γύρω του είναι οι ρίζες και η Μάγισσα Λύθη με το φίλτρο της από πάνω. Και πόσο μπορεί ο άνθρωπος όταν δεν έχει την επαφή με τα δάκρυα της χαράς, με τα όνειρά του, τις χαρούμενες σκέψεις του, τα συναισθήματά του, πόσο μπορεί να χάνει από τη δημιουργικότητά του, από την ενέργειά του, από αυτό που έχει να δώσει στη ζωή, στους ανθρώπους, στον εαυτό του. Και πολλές φορές βλέπουμε ενήλικες οι οποίοι έχουν ένα πολύ σκληρό περίβλημα, όμως μέσα τους έχουν μια πάρα πολύ μαλακή ψυχή και ακριβώς αυτήν προσπαθούν να προστατεύσουν. Μαρία, εσύ που είσαι ψυχολόγος και ψυχοθεραπεύτρια, οι άνθρωποι αναζητούν να βρουν αυτή την καρδιά, την κρυμμένη, τα κρυμμένα συναισθήματα. Καταφεύγουν εύκολα σε μια διαδικασία να τα φέρουν στην επιφάνεια και να ζήσουν μια ζωή με νόημα. Σε θεραπευτική διαδικασία εννοούμε. Νομίζω ότι για να φτάσει κάποιος στο σημείο να ζητήσει βοήθεια, πρέπει να αισθανθεί ότι κάπου δυσλειτουργεί. Αν δεν έχει αυτή την συναίσθηση ότι δυσλειτουργεί, δεν νομίζω ότι μπορεί να φτάσει εύκολα στην πόρτα ενός ψυχοθεραπευτή. Μπορεί να βλέπει ότι κάτι στη ζωή του δεν πάει καλά, αλλά μπορεί να αποδίδει ευθύνες και στους άλλους. Να μην στρέφεται προς τα μέσα. Ξέρει λοιπόν ότι χτυπώντας την πόρτα του θεραπευτή θα έρθει αντιμέτωπος με τον εαυτό του, με τον κρυμμένο εαυτό του, και αυτό είναι μια διαδικασία επίπονη, όπως είπαμε στην αρχή, νοσταλγίας ίσως, με ό,τι εμπεριέχει, όπως μας είπες Μαρία, αυτή η λέξη. Και πολλές φορές μπορεί να διστάζει. Βέβαια και εγώ από την εμπειρία μου από το κέντρο πρόληψης βλέπω ότι σήμερα όλο και περισσότεροι άνθρωποι αποφασίζουν να μπουν σε μια διαδικασία συμβουλευτική, σε μια διαδικασία ψυχοθεραπευτική, ακριβώς επειδή οι αλλαγές που έχουν επέλθει στη σύγχρονη κοινωνία καταδεικνύουν όλο και περισσότερο ότι μάλλον τα εφόδια που έχουμε κληρονομήσει από τις προηγούμενες γενιές δεν είναι και τόσο λειτουργικά, δεν μας βοηθάνε και τόσο πολύ να ζούμε καλά μαζί, και πρέπει να φτιάξουμε, να αναζητήσουμε καινούργια που είτε τα έχουμε μέσα μας είτε θα τα συνδημιουργήσουμε μαζί με τους άλλους. Και νομίζω ότι αυτό είναι αρκετά ελπιδοφόρο, και εσύ στο βιβλίο σου μιλάς για ένα καινούριο ταξίδι, ένα ταξίδι που όταν ξεκινάει, αφού δηλαδή έρθει ο άνθρωπος σε επαφή με το φίλτρο της αγάπης, τότε αρχίζει να μετρά ο χρόνος. Ένα ταξίδι με κανόνες, όμορφα τοπία, αλλά και λακκούβες και χαντάκια, και ήμερα και άγρια ζώα. Ένα ταξίδι που για να το απολαύσει κανείς χρειάζεται, όπως γράφεις Μαρία, να χρησιμοποιήσει όλες του τις αισθήσεις, που κρύβει εκπλήξεις, ενθουσιασμό για το καινούριο, αλλά και φόβο. Ακριβώς αυτό είναι το ταξίδι της ζωής. Προς την ορίμανση ουσιαστικά, γιατί αυτό είναι και το νόημα του παραμυθιού, όπως και όλων των παραμυθιών παγκοσμίως.
περιέχει όλα τα καλά και όλα τα κακά που έχει η ζωή. Και ο χρόνος αρχίζει να μετρά όταν φεύγουμε από τις καθυλώσεις που έχουμε, οι οποίες μας κρατούν δέσμιους στο παρελθόν. Είναι σημαντικό να τονίσω ότι το ταξίδι πρέπει να εκθέσει τους ανθρώπους σε κινδύνους. Πρέπει, σε εισαγωγικά το πρέπει. Έτσι και ένα παιδί που διαβάζει το παραμύθι δεν μπορεί να μην εκτεθεί στο καλό και στο κακό. Το κακό ιδίως θα του δείξει ότι η ζωή δεν είναι μόνο ροζ συννεφάκια. Είναι και η άλλη πλευρά. Είναι πολύ ελπιδοφόρο το ότι μπορεί κάποια στιγμή στη ζωή μας να ξεκινά να μετρά ο χρόνος πάλι από την αρχή. Ναι. Και βέβαια μαζί με μια συνειδητοποίηση ότι γινόμαστε δυνατοί κυρίως μέσα από τα δύσκολα, που όλο αυτό είναι η ζωή. Η ζωή έχει τη χαρά, έχει την απόλαυση, αλλά έχει και τις δυσκολίες στις οποίες είμαστε εκτεθειμένοι, και σημαντικό είναι να επεξεργαζόμαστε όλα αυτά που μας συμβαίνουν και να μπορούμε να διαχειριζόμαστε όλα τα συναισθήματα που φέρνει η ζωή, είτε αυτά είναι ευχάριστα, είτε είναι απογοητεύσεις, ματαιώσεις, φόβοι. Και αυτό είναι, είναι μία από τις βασικές αξίες, παιδαγωγικές αξίες που έχει ένα παραμύθι. Δεν μιλάω μόνο για το δικό μου, γενικώς στα παραμύθια. Φέρνουν τον άνθρωπο αντιμέτωπο με τις δυσκολίες, αλλά και μετά τον βάζουν στη διαδικασία να βρει μόνος του τη λύση. Γι' αυτό και τα παιδιά δεν πρέπει ποτέ να τους δίνουμε έτοιμη τη λύση. Πρέπει να τη βρίσκει μόνο του το παιδί που διαβάζει. Ο χρόνος λοιπόν σου προσφέρει το ποτό της δύναμης. Τη δύναμη να αναζητήσεις τη δική σου λύση κάθε φορά, τη λύση που σου ταιριάζει, για να μπορέσεις να συνεχίσεις στο ταξίδι της ζωής. Και εδώ να αναφέρω, μιας και μιλάμε για το χρόνο, ότι ο χρόνος καταρχήν έρχεται από τον Κρόνο. Ο μύθος λοιπόν μας λέει ότι ο Κρόνος και η Ρέα που ζούσαν μαζί, ήταν ζευγάρι, τι είναι, ουσιαστικά είναι αλληλοσυμπληρωματικοί. Ο χρόνος ρέει και αυτή η ροή είναι που φέρνει όλες αυτές τις αλλαγές.
Για μια γέφυρα λοιπόν μιλάμε σήμερα, μια γέφυρα αναζητάμε, μια γέφυρα στις διαφορές ανάμεσα στους μικρούς και τους μεγάλους. Εδώ στην εκπομπή «Το Κέντρο Πρόληψης στο ραδιόφωνο» με την ψυχολόγο και ψυχοθεραπεύτρια Μαρία Πατσιλίβα, με αφορμή το βιβλίο της «Το Παραμύθι, το δάσος της αλήθειας» από τις εκδόσεις Αλφάβητος Ζωής. Διαφορές που συνυπάρχουν μέσα μας, ανάμεσα στον παιδικό εαυτό μας και στο ενήλικο κομμάτι του εαυτού μας. Πώς θα επικοινωνήσουν άραγε αυτά τα κομμάτια, πώς θα αγκαλιάσει το ένα το άλλο και θα το φροντίσει, πώς θα κάνουμε τη σχέση με τον εαυτό μας. Η Μαρία μας λέει μέσα στο βιβλίο της, αναζητώντας έστω και μία ομοιότητα. Οι ομοιότητες είναι αυτές που μας φέρνουν κοντά. Μπορεί να φαίνεται στην αρχή το διαφορετικό είναι το ωραίο, αλλά οι ομοιότητες είναι που μας κρατάνε δεμένους. Όμως εγώ θα μιλήσω και για μία άλλη ομοιότητα. Την ομοιότητα που έχουν όλα τα παραμύθια παγκοσμίως. Αυτή η ομοιότητα ενώνει τους ανθρώπους, γιατί σε όποιο μέρος του κόσμου και να ακούσεις ένα παραμύθι, θα δεις ότι ένα παιδί, παράδειγμα που μιλάει άλλη γλώσσα, θα το καταλάβει. Μια διαφορετική κουλτούρα επίσης. Οπότε λοιπόν ακόμη και το δικό μου το παραμύθι, αν διαβαστεί σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, θα γίνει κατανοητό από όλα τα παιδιά και από τους μεγάλους. Μιλάει στη γλώσσα των παιδιών και βέβαια αυτό που ακούστηκε πριν από λίγο από τη Μαρία είναι να το έχουμε πάντα κατά νου και στην καθημερινότητά μας, στη δουλειά μας, στις σχέσεις μας, στην επαφή με τα παιδιά μας, ότι τελικά πάνω στα θετικά χτίζουμε. Μπορεί πολλές φορές για κάποιους λόγους να δίνουμε έμφαση στο τι δεν πάει καλά, τι είναι αρνητικό, τι δεν μας αρέσει στους άλλους. Όμως αξίζει να σκύψουμε αναζητώντας μια ομοιότητα. Αξίζει να αναζητήσουμε τα θετικά για να χτίσουμε πάνω σε αυτά. Και εδώ σε αυτό το παραμύθι το θετικό το βρήκαν οι μικροί και οι μεγάλοι που μιλούσαν διαφορετική γλώσσα, το βρήκαν μέσα στη μουσική, το βρήκαν στην τέχνη, σε μια γλώσσα που μιλάμε το συναίσθημα και τότε μπορεί να γίνει κατανοητή από όλους, και από μικρούς και από μεγάλους. Είναι η στιγμή που η εμπιστοσύνη και η τρυφερότητα γεννιούνται. Γεννιέται η ανάγκη για το μαζί, η ανάγκη να ζήσουν μαζί, να υπάρχουν μαζί, να περπατήσουν μαζί. Και όταν αποδεχτούν τη διαφορετικότητά τους οι άνθρωποι, ισότιμοι, με αμοιβαίο σεβασμό αλλά και όρια, βρίσκουν χρόνο για κοινές δραστηριότητες. Να αναφέρω ότι τα παιδιά μπορούν να γίνουν οι μεγαλύτεροι δάσκαλοι των μεγάλων. Τι εννοώ με αυτό? Μπορούμε να δούμε παιδιά από διαφορετικές χώρες που δεν μιλάνε την ίδια γλώσσα, να παίζουν μαζί, να επικοινωνούν, χωρίς να έχουν πει ούτε μια λέξη. Αυτό είναι εντυπωσιακό και μπορούμε να πάρουμε πολλά μαθήματα. Ναι, αυτό Μαρία νομίζω ότι όλοι το έχουμε παρατηρήσει κάποια στιγμή. Ίσως να μην στεκόμαστε στο πόσο σημαντικό είναι αυτό, αλλά είναι κάτι που γίνεται. Ναι, τα παιδιά κατέχουν μια γλώσσα οικουμενική. Είναι η γλώσσα των συναισθημάτων. Γι' αυτό και η τέχνη και η μουσική μιλούν στα συναισθήματα. Η μουσική δεν σταματάει ποτέ. Η ενημέρωση ανεβάζει τον πύχη της εγκυρότητας. Δημοτική ραδιοφωνία Τρίπολης 91,5. Αυτό είναι ραδιόφωνο. Συνεχίζουμε λοιπόν μαζί, εδώ στην εκπομπή του Κέντρου Πρόληψης Αρκαδίας. Είμαι η Αναστασία Ιμπεντεβή και έχω τη χαρά να συνομιλώ σήμερα με τη φιλοξενούμενή μου, την Μαρία Πατσιλίβα, ψυχολόγο και ψυχοθεραπεύτρια, με αφορμή το βιβλίο της Μαρίας «Το δάσος της αλήθειας». Ένα παραμύθι, ένα έργο τέχνης που σαν κάθε έργο τέχνης, με τα έντονα συναισθήματα που διακινεί, μπορεί να ενώσει διαφορετικούς κόσμους, ένα χρήσιμο παιδαγωγικό εργαλείο. Και θα ήθελα να πω εδώ, μέσα από την εμπειρία που έχω με τη δουλειά από τους εκπαιδευτικούς,
Πολύ χρήσιμο και για αυτούς, για να διαπραγματευτούν μια αφορμή, να διαπραγματευτούν τη διαφορετικότητα που είναι ένα μεγάλο ζητούμενο στο σύγχρονο σχολείο. Η διαφορετικότητα, η αλήθεια είναι ότι ιδίως στις μέρες μας απασχολεί πάρα πολύ. Βλέπουμε ότι τα σχολεία είναι πολυπολιτισμικά. Βλέπουμε ότι δίνεται έμφαση στις ιδιαιτερότητες που έχουν κάποια παιδιά σε σχέση και με τη γλώσσα. Υπάρχει μια ενημέρωση μεγαλύτερη πλέον, ακόμη και για τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Οπότε η διαφορετικότητα μπορεί να οριστεί στα πάντα. Το παραμύθι αυτό πραγματεύεται το διαφορετικό, μέσα από ένα πολύ καλυμμένο τρόπο όμως, μέσα από την ιστορία των μικρών και των μεγάλων. Μικρός όμως μπορεί να είναι σε οτιδήποτε κάποιος και μεγάλος σε οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να είναι μια δυσλειτουργία, μπορεί να είναι μια διαφορετική γλώσσα, τα πάντα. Μπορούν να το χρησιμοποιήσουν και στα προγράμματα που υλοποιούν στα σχολεία τους οι εκπαιδευτικοί, και το Κέντρο Πρόληψης έχει συνεργασία με εκπαιδευτικούς που υλοποιούν τέτοια προγράμματα από το νηπιαγωγείο μέχρι και το λύκειο. Δεν ξέρω, Μαρία, θα πρότεινες κάποια ηλικία περισσότερο για να δουλέψουν οι μαθητές με αυτό το παραμύθι, με τους δασκάλους τους ή τους καθηγητές τους? Χαίρομαι που με ρωτάς αυτό, γιατί εγώ προσωπικά πιστεύω ότι δεν υπάρχει ηλικία στο παραμύθι. Τα παραμύθια, εντάξει, το δικό μου έχει οριστεί για κάποια ηλικία από 6, 7 μέχρι 11, 12. Όμως το κάθε παιδί θα σου δείξει πότε θέλει να διαβάσει ένα παραμύθι. Μπορεί να διαλέξει σε μια συγκεκριμένη ηλικία και το παιδί να μην είναι έτοιμο να το δεχτεί ακόμα. Βλέποντας λοιπόν την αντίδραση ενός παιδιού όταν το διαβάζεις, τότε καταλαβαίνεις αν είναι κατάλληλο γι' αυτό. Απ' την άλλη, βέβαια, για να απαντήσω σε αυτό που με ρωτάς, σαν εργαλείο μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε παιδιά δημοτικού, αλλά μπορεί να γίνει και ένα εργαλείο χρήσιμο σε γονείς, όπως ανέφερες, σε εκπαιδευτικούς και σε εφήβους, γιατί το ταξίδι, αυτό το ταξίδι προς την ενηλικίωση, είναι κάτι που απασχολεί πάρα πολύ και τους εφήβους, που βρίσκονται στο μετέχμιο ανάμεσα στην παιδική ηλικία και την ενήλικη. Ναι, νομίζω πρέπει να έχουμε κατά νου αυτό που μόλις επεσήμανες, Μαρία, ότι όπως κάθε έργο τέχνης, το βαθύτερο νόημά του είναι διαφορετικό για κάθε άτομο, καθώς και για το ίδιο το άτομο σε διαφορετικές στιγμές της ζωής του. Ωστόσο, πάρα πολύ χρήσιμο είναι και για τους επαγγελματίες του χώρου της ψυχικής υγείας και για τα στελέχη πρόληψης, όπως εμείς που εργαζόμαστε στα κέντρα πρόληψης και δουλεύουμε με ομάδες εκπαιδευτικών, ομάδες γονέων, ομάδες εφήβων, καθώς αναδεικνύει την ανάγκη να μοιραζόμαστε, προσφέρει ανακούφιση από τον πόνο και καταφέρνει να μεταδώσει το μήνυμα στους εφήβους που τόσο το έχουν ανάγκη και που συχνά στη σύγχρονη κοινωνία νιώθουν απομονωμένοι, ότι ο αγώνας εναντίον σοβαρών δυσκολιών στη ζωή είναι αναπόφευκτος. Είναι ουσιαστικό κομμάτι της ανθρώπινης ύπαρξης αυτός ο αγώνας, όμως αν κανείς δεν λιγοψυχήσει και αντιμετωπίσει απρόσμενες και πολλές φορές άδικες δοκιμασίες, τότε μπορεί να κυριαρχήσει σε όλα τα εμπόδια και στο τέλος να αναδειχτεί νικητής. Είναι ένα μήνυμα που και εμείς στο Κέντρο Πρόληψης προσπαθούμε να εμφυσίσουμε στους εφήβους για να έχουν αυτή την αγάπη για τη ζωή, να κοιτάζουν κατάματα τη ζωή, να είναι ανοιχτοί στη ζωή και τις προκλήσεις της, γνωρίζοντας ότι όλες αυτές οι όψεις υπάρχουν, θα έρθουν αντιμέτωποι με διάφορες καταστάσεις, αλλά μέσα τους μπορούν να αναζητήσουν τη δύναμη και την εμπιστοσύνη και μαζί με άλλους για να προχωρήσουν και τελικά να τα καταφέρουν. Νομίζω ότι δίνει και ένα μήνυμα πρόληψης πάρα πολύ ξεκάθαρο, κυρίως για τους εφήβους. Χαίρομαι για αυτό που ακούω και να τονίσω πάλι ότι το σημαντικότερο είναι το ταξίδι. Το ξέρουμε και από τον Καβάφη βέβαια αυτό, αλλά γι' αυτό και εγώ επέλεξα αυτό τον τίτλο, το δάσος της αλήθειας. Το δάσος είναι ο ενδιάμεσος χώρος, είναι ουσιαστικά ο χώρος που γίνεται το ταξίδι. Δεν μίλησα ούτε μόνο για τη χώρα των μικρών, ούτε μόνο για τη χώρα των μεγάλων. Το δάσος λοιπόν, που με κάποιο τρόπο ξέφυγε ο ήρωας του παραμυθιού και μπήκε στο δάσος που δεν έπρεπε να μπει. Μάλλον κινήθηκε από μια βαθιά επιθυμία μέσα του για ανεξαρτησία,
αλλά συνοδευόταν πάντα και από το φόβο του για αυτή την ανεξαρτησία. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα σημαντικό μήνυμα και για τους γονείς, προκειμένου να τους διευκολύνει, μπορεί να τους διευκολύνει αυτό το παραμύθι, να καταλάβουν τι είναι αυτό που παρακινεί το παιδί τους κατά την εφηβεία σε διάφορες συμπεριφορές, έχοντας κατά νου ότι από τη μια είναι η επιθυμία για την ανεξαρτησία, αλλά ταυτόχρονα ότι και οι νέοι είναι φοβισμένοι, ότι μπορεί και οι γονείς να φοβούνται την ανεξαρτησία των παιδιών τους, μπορεί να νιώθουν άγχος για αυτή, να έχουν πολλά ερωτηματικά. Ωστόσο και τα παιδιά τα ίδια είναι που φοβούνται να βγουν στον κόσμο, όσο και αν δείχνουν δυνατά και ότι δεν χρειάζονται, ότι τα ξέρουν όλα, δεν χρειάζονται κάποιον πια να τους συντροφεύει. Γι' αυτό οι γονείς πρέπει να θυμούνται ότι ήταν και οι ίδιοι εφηβικά ποτέ. Αυτό δυστυχώς το ξεχνάμε όλοι μας, οι μεγάλοι. Το παιδί όμως που υπάρχει μέσα μας πάντα θα φωνάζει. Έτσι λοιπόν το παιδί που υπάρχει μέσα μας είναι αυτό που μπορεί να μας βοηθήσει να μιλήσουμε τελικά την ίδια γλώσσα με τους εφήβους και να καταλάβουμε περισσότερο πώς νιώθουν, ώστε να και τι αντιπροσωπεύουν σαν νέα γενιά, σαν οι άνθρωποι που έρχονται να αναζητώντας τη δική τους ταυτότητα, πολλές φορές ερχόμενοι και σε σύγκρουση με αυτό που αντιπροσωπεύουν οι ενήλικες.
Το παραμύθι λοιπόν. Το παραμύθι, ο δάσκαλος και ο θεραπευτής. Το παραμύθι είναι ένας τόπος και χώρος και χρόνος άχρονος. Το παραμύθι λοιπόν θα πρέπει να λέγεται πάντα όταν αυτός που είναι έτοιμος να το ακούσει είναι και στην διάθεση και στην ηλικία και μπορεί να πάρει αυτά που θέλει να πάρει από το παραμύθι. Και θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο και για τις εικόνες, όπου εκεί γίνεται άλλο ένα ταξίδι. Πέρα από αυτό που βιώνει κανείς διαβάζοντάς το, νιώθει κανείς ότι μέσα από τις εικόνες ότι τα παιδιά κρυφοκοιτάζουν τον κόσμο των μεγάλων. Νιώθει ότι μπορεί να γίνει συμμέτοχος στο κυνήγι της επιθυμίας. Μια μεγάλη πεταλούδα, έτσι την είδα εγώ με τα δικά μου μάτια τουλάχιστον, την επιθυμία που την κυνηγάει το παιδί με ανοιχτά τα χέρια. Μπορεί να νιώσει κανείς ταξιδεύοντας μέσα από τις εικόνες πως είναι ένας από αυτούς που κρατιούνται χέρι-χέρι στον κύκλο και που μπορεί μαζί με τους άλλους να νικήσει το φόβο και να σταθεί απέναντι στη ζωή με τα χέρια διάπλατα ανοιχτά. Το περιέγραψε πάρα πολύ όμορφα. Τα σκίτσα, τα οποία είναι ζωγραφιές από το φίλο μου ζωγράφο Ευάγγελο Καλογερόπουλο, είναι πραγματικά έργα τέχνης. Αποτυπώνουν με πάρα πολύ όμορφο τρόπο αυτό που έχει να πει το κείμενο. Είναι λοιπόν ένα βίωμα, θα το χαρακτήριζα, σκίτσα και κείμενο. Ναι, και πάνε χέρι-χέρι με το κείμενο. Είναι 16 σκίτσα, αντιπροσωπεύουν όλες τις σκηνές του παραμυθιού. Νομίζω, Μαρία, γυρίζοντας στην αρχή της κουβέντας μας, πως αυτό που επιθυμείς να μας προσφέρεις τελικά είναι ένα δώρο. Ένα δώρο αγάπης, όπως θα έλεγε και ο ποιητής. Εγώ θα ήθελα να σου ευχηθώ να είναι καλοτάξιδο, όπως το αξίζει άλλωστε, στις καρδιές των μικρών και των μεγάλων. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Αναστασία. Και εδώ θα θέλαμε να σας υπενθυμίσουμε την παρουσίαση του βιβλίου της Μαρίας Πατσιλίβα «Το δάσος της αλήθειας» το Σάββατο 13 Δεκεμβρίου στις 6 ώρα το απόγευμα στο τουριστικό στην πλατεία Άρεος.
Σας περιμένουμε εκεί να γνωρίσετε τη χώρα της φαντασίας και τη χώρα της λογικής, μέσα από την αφήγηση της Έφης Καψιμάλη και τη χορογραφία της Έλενας Μαυραγάνη. Η συγγραφέας Μαρία Πατσιλίβα θα συνομιλήσει με το κοινό και θα υπογράψει αντίτυπα του βιβλίου. Να είσαστε καλά, να έχετε μια καλή εβδομάδα. Από μένα, την Αναστασία Μπεντεβή, στην εκπομπή «Το Κέντρο Πρόληψης στο ραδιόφωνο». Να έχετε ένα καλό απόγευμα.